Γεια σε όλους, είμαι ο Παναγιώτης από το Outdoor University και σε αυτό το βίντεο είμαι στο βουνό για να φτιάξω ένα καταφύγιο χρησιμοποιώντας δύο Poncho, το οποίο θα έχει χώρο ύπνου και χώρο εργασίας. Θα σκαλίσω μια πολύ ιδιαίτερη κούπα, θα μαγειρέψω κάτι πολύ λαχταριστό να φάω και θα περάσω τη βραδιά μου στο βουνό. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, θα είναι πολύ ωραία. Опа.
Μοιάζει λίγο με πιπεριά. Το κοτσάνι λείπει, θα βάλω και ένα κοτσάνι. Πολύ ωραίο. Ώρα για μαγείρεμα. Καταστροφή. Αχ. Τι να πω τώρα, ρε φίλε. Και κάπως έτσι καταστρέψει το δείπνο σου. Τουλάχιστον έχω λίγο ακόμα φαΐ εδώ μέσα. Σήμερα το μενού θα είχε γεμιστές πιπεριές με σιτάρι, φασόλια, ρεβίθια και ελιές. Αλλά αυτό που θα φάμε τελικά θα είναι μόνο η γέμιση, γιατί οι πιπεριές αποφάσισαν κάποια στιγμή να το σκάσουν. Και φαίνονται τόσο ωραίες οι πιπεριές, αλλά έχουν γεμίσει χώματα. Καλή όρεξη. Η γέμιση είναι πολύ δυνατή. Αυτό μπορούσα να φάω. Το υπόλοιπο έχει χώματα. Αυτό θα το φάνε τα ζώα του δάσους. Παγωμένο. Ψωμάκι με πατάτα και κρεμμύδι. Και αφού όλη η ιδέα με τις γεμιστές πιπεριές πήγε στο βρόντο, στο βρόντο μάλλον θα πάει και η πιπεράτη κούπα μου, γιατί έβαλα ζεστό τσάι μέσα και εδώ άρχισε να ανοίγει. Κρατάει λίγο τσάι μέσα, αλλά δεν θα την κρατήσω έτσι όπως είναι. Γυμνάσαμε λίγο τα χέρια με το σκάλισμα. Ωραίο φεγγάρι έχουμε. Καλημέρα. Κοιμήθηκα πολύ ωραία, ζεστά και άνετα. Και τώρα ήρθε η ώρα σιγά σιγά να σηκωθώ και να ξεκινήσω να μαζεύω. Και κάπου εδώ αυτή η περιπέτεια έφτασε στο τέλος της. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο και αν περάσετε όμορφα σε αυτή την περιπέτεια μαζί μας, κάντε μια κοινοποίηση και κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζουμε ένα καινούριο. Και αν θέλετε να μας στηρίξετε ακόμα περισσότερο, γίνετε μέλη στο κανάλι μας στο YouTube και ρίξτε και μια ματιά στην περιγραφή. Θα βρείτε προϊόντα merchandise στο Poncho University, όπως μπλουζάκια, κούπες, τσάντες και πολλά άλλα. Ένα link για τη σελίδα μας στο Patreon και ένα link για τη σελίδα επιρροής μας στο Amazon, στην οποία μπορείτε να βρείτε εξοπλισμό, τον οποίο χρησιμοποιούμε στα βίντεό μας. Και μην ξεχνάτε, εάν θέλετε να ζήσετε μια εμπειρία με το Poncho University, μπείτε στην ιστοσελίδα μας και συμπληρώστε το μικρό ερωτηματολόγιο που φτιάξαμε για εσάς. Να είστε καλά και να περνάτε τέλεια. Τσάου!